μας αλλά το ψυγείο. Μα καλά τόσο άμεσα. Εσείς. Το ηλεκτρολόγο για την δουλειά σας. Μα... Ό,τι έχεις, καθίστε να κοιμάσεις το φωτάκι σου. Δεν έχεις τα πουλά. Εντάξει, εσύ. Θα φωτογραφίσεις στο ενιδρίο. Μιάτα. Δεν άκουσες τα του πολλά. Τι μου πεις τώρα. Θα πάω. Μπορεί να θέλει μια μεγάλη ενέργεια. Τώρα σε ενοχλώ παπά που περνάω από εδώ. Κανιέρο παιδί. Ναι, βαρέτσατε. Δεν αντέχω. Μεγάλη επισκευή ή αντικατάσταση εμπρός στην Μπαρμπρί σας κάνουμε δώρο ένα σετ λιανοκαταριστήρων Bosch αξίας μέχρι και 40 ευρώ. Η προσφορά ισχύει μέχρι 29 Φεβρουαρίου. Μην τη χάσετε. Συσκευάζει καμιά σαρτί, καλπιστά. Τώρα καλέστε 1-1821, αριθμός επανάσταση. 1-1821, τόσο φθηνά όσο κανένα. Μονόλεμος, Λιζοπαΐν με ανεφλεγμονώδη και ανησυχητική δράση. Μειώνει τον πόνο, κλινικά προηγημένο. Λιζοπαΐν και το... Παπά βρεκάω. Από τις πιο καθαρές θάλασσες υψηλής περιοδικότητας. Παπά βρεκάω. Αυτό είναι το βρεκάω. Συμβάλλει στην εξορρυκτική της καρδιάς. Ομέγα-3, καρδιά ολογικία, Omega-3. Φάρμακε από το φαρμακείο της φύσης στο φαρμακείο της γειτονιάς. Μαμά, να σου δείξω κάτι. Μην το τέφος. Δεν μου σκύρε τέτοιο. Διαφάνεια τέτοιο για να το...